Καλησπέρα φίλες και φίλες. Σήμερα είμαι πάλι στη Μαδρίτη, περιέργως, γιατί εγώ κάνω πάρα πολλά ταξίδια και πάρα πολλά λεπτά. Σήμερα είμαι στη Μαδρίτη στο Παλάτι. Είναι το βασιλικό παλάτι της οικογένειας που βασιλεύει την Ισπανία. Είναι ένα μέρος για ανθρώπους οι οποίοι έχουν ένα επίπεδο, έχουν κάποια χρήματα, γι' αυτό έρχομαι εγώ εδώ πέρα. Με έχουν καλέσει πάρα πολλές φορές μέσα, έχω πάει αλλά τους βαριέμαι λίγο. Οπότε σήμερα ήρθα απλά με την αδερφή μου, η οποία μένει στην Ελβετία. Είναι και αυτή πάρα πολύ πελούσια σαν άνθρωπος και σαν οντότητα έχει πάρα πολύ επίπεδο. Κάνω αυτό το vlog σήμερα κατεπηγόντως. Δεν είχα κανονίσει να κάνω vlog, αλλά το κάνω για τις φανατικές μου φίλες, γιατί πολλές από εσάς μου στέλνουν διάφορα links τη Μέρη Συνατσάκη, η οποία έκανε post ότι έκανε τα μαλλιά της μπλε. Όπως όλες ξέρετε, εγώ έχω κάνει τα μαλλιά μου μπλε εδώ και πάρα πολλά χρόνια και εγώ τα κάνω μόνη μου. Δεν είμαι φλόρος σαν τη Μέρη Συνατσάκη, γιατί κάθε Μέρη Συνατσάκη που πηγαίνει στο κομμωτήριο, το να πηγαίνεις στο κομμωτήριο είναι λάθος, γιατί θα κάνουν επαγγελματικά, ενώ το όλο νόημα του να έχεις μπλε μαλλιά είναι να έχεις μαύρη άβαφη ρίζα και να το παίζεις κάρι μπράτσο. Ήταν μεγάλο λάθος σου, Μέρη Συνατσάκη, που τα έβαλες μαζί μου. Δεν θεωρώ ότι σου πηγαίνει αυτό το μαλλί. Ανυπομονώ για την επόμενη εβδομάδα που θα σου ξεβάψει. Δεν είσαι η μόνη Μέρη Συνατσάκη σε αυτόν τον πόλεμο. Τα ίδια έχει κάνει και η Ελένη Φουρέιρα. Fire. Και έχει κάνει και η Νικόλη Ρίτσι και γενικότερα πάρα πολλές βασικές κυλίτσες που προσπαθούν να με αντιγράψουν. Παρ' όλα αυτά και η Χίλαρη Ντάφ, σε ευχαριστώ, η βοηθός μου εδώ πέρα με ενημερώνει. Παρ' όλα αυτά θέλω να σας πω ότι αυτές οι βασικές κυλίτσες δεν είναι τίποτα μπροστά μου. Αυτά, χάρηκα πάρα πολύ που σας πήρα μαζί μου σήμερα. Ξέρω ότι πολλές από εσάς δεν συμφωνήσουν σε αυτό το vlog και δεν θα πατήσουν like στα αρχίδια μου. Πού μιλάς έτσι, λίγο κλάς. Τα παλιά μου τα παπούτσια. Αυτά. Για τέλος θα σας δείξω εδώ τη θέα που βλέπω εγώ αυτή τη στιγμή, η οποία φυσικά δεν είναι η θέα που βλέπει η Μέρη Συνατσάκη που μένει κάπου στην Κυψέλη ή κάτι τέτοιο, κοντά σε ανθρώπους οι οποίοι είναι φτωχοί. Αυτά, φιλάκια πολλά από εμένα, χάρηκα πάρα πολύ που σας πήρα μαζί μου. Επόμενο vlog θα είναι κάτι με πάρα πολύ επίπεδο πάλι, για να σας μεταφέρω λίγο από το επίπεδό μου και την κλάση μου. Φιλάκια πολλά, χάρηκα.